Καλώς ήρθατε και πάλι. Σήμερα ρίχνουμε μια ματιά σε κάτι καινούριο. Μιλάμε για το δολοφόνος δίχως ταυτότητα του Εμμανουήλ Δουκάκου από τις εκδόσεις Φιλάτος. Έχουμε κάποια αποσπάσματα. Ναι. Ο σκοπός μας είναι να πάρουμε μια αίσθηση, ξέρεις, για το ύφος, την ατμόσφαιρα και κυρίως γιατί να το πιάσει κάποιος στα χέρια του αν δεν το έχει διαβάσει. Προσοχή, χωρίς αποκαλύψεις πλοκής. Εννοείται. Λοιπόν, ξεκινάει, θα έλεγα, πολύ ενδιαφέροντα. Έχει μια αφιέρωση σε όσους ψάχνουν την αλήθεια και δεν φοβούνται το σκοτάδι. Και άμεσα μετά, μπαμ, αναφορά στον Τσέζαρο Ομπρόζου. Α, ναι, εκείνος ο Ιταλός γιατρός, με τη θεωρία για τα χαρακτηριστικά και το έγκλημα. Ακριβώς. Μια θεωρία βέβαια που σήμερα ξέρουμε ότι δεν στέκει επιστημονικά όπως διατυπώθηκε τότε, αλλά η αναφορά από μόνη της δεν είναι απλά για μυστήριο. Νομίζω βάζει ένα βαθύτερο ερώτημα, ίσως για τη φύση του κακού, κάπως έτσι. Και καταλαβαίνω, και μετά σε πετάει κατευθείαν στο Λονδίνο. Ένα Λονδίνο πολύ σκοτεινό, σχεδόν πνιγυρό. Οι περιγραφές είναι πολύ ζωντανές. Λέει για πυκνό σκοτάδι, για πάπλωμα που σκεπάζει την πόλη, Δεκέμβρης μήνας, παγωνιά. Μάλιστα. Και το πρόβλημα με το ηλεκτρικό δίκτυο που αναφέρει, αυτό το κάνει ακόμα πιο έντονο. Η πόλη παίζει ρόλο. Παίζει. Η ατμόσφαιρα χτίζεται πολύ καλά, συμφωνώ. Και δεν είναι μόνο τι βλέπεις. Είναι και οι ήχοι. Θυμάμαι έναν ανατριχιαστικό ήχο από κάτι βερμάτινα γάντια κάπου στην αρχή, σε βάζει στο κλίμα αμέσως. Ναι, μια αίσθηση απειλής από νωρίς. Και ταυτόχρονα φαίνεται να υπάρχει μια προσοχή στον ρεαλισμό της έρευνας. Σωστά. Δηλαδή, περιγράφει την αστυνομία, την κίτρινη ταινία, τη σήμανση, τη συλλογή DNA. Ναι, τις διαδικασίες. Αλλά αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι πώς εστιάζει σε συγκεκριμένα ευρήματα. Για παράδειγμα, η ιατροδικαστική, η παρατήρηση για την τομή που λέει χειρουργικής ακρίβειας και το συμπέρασμα για αριστερόχειρα δράστη. Ακριβώς. Αυτό εννοώ. Η λεπτομέρεια εδώ δεν είναι απλά διακόσμηση. Προωθεί το μυστήριο, είναι λειτουργική. Μάλιστα. Και ο ρυθμός φαίνεται γρήγορος. Πηδάει από το ένα μέρος στο άλλο. Finsbury Park, μετά ψυχιατρική κλινική, μετά αστυνομία. Και αναδρομές στο παρελθόν, ναι. Αυτό σίγουρα κρατάει την ένταση. Σε κρατάει. Σωστά. Και η αφήγηση είναι κυρίως τρίτο πρόσωπο, αλλά είδαμε και κομμάτια σε πρώτο πρόσωπο. Κάτι σκέψεις για ένα βαν, νομίζω, μια επίσκεψη στο Σόχο. Ναι. Είναι μια τεχνική αυτή, ξέρεις. Μπορεί να σε βάλει πιο βαθιά στο μυαλό ενός χαρακτήρα εκείνη τη στιγμή. Ή μπορεί κάποιες φορές να σε παραπλανήσει κιόλας. Να σου δώσει μια οπτική που δεν είναι όλη η αλήθεια. Προσθέτει επίπεδα. Κατανοητό. Και οι ρεακτήρες? Είδαμε αρκετούς. Επιθεωρήτης Wilson, υπαστηνόμος Χόλμς, η κόρη του θύματος, γιατροί ασθενείς. Ναι, είναι αρκετοί. Αλλά αντί να τους μετράμε έναν, ίσως έχει αξία να δούμε τους τύπους. Έχεις τον κλασικό ερευνητή, τα θύματα, τους γύρω τους. Έχεις και υπόπτωση από διάφορους χώρους. Και φαίνεται να παίζει σημαντικό ρόλο ο χώρος της ψυχιατρικής. Η κλινική, ένας ασθενής που γράφει κάτι αρχικά, DEF νομίζω. Α, ναι, το σημείωσα αυτό. Και μια αναφορά στο σύνδρομο Treacher-Collins, αυτή η γενετική πάθηση. Ακριβώς. Όλα αυτά μαζί, η ψυχιατρική, τα αρχικά, το σύνδρομο, δείχνουν ότι η ψυχολογία, ίσως και η ίδια η έννοια της ταυτότητας, είναι κάπου στο επίκεντρο. Άρα δεν είναι μόνο τα κλασικά κίνητρα που ψάχνουμε συνήθως, κληρονομιά, εκδίκηση κτλ. Υπάρχουν και αυτά τα πιο παράξενα στοιχεία. Τα αρχικά, ένα τατουάζ Κάθριν, απειλές, γρίφη, μέχρι και απαγωγή φαίνεται να υπάρχει. Στην ένα πάζλε καλοφτιαγμένου μυστηρίου. Και αυτή η έμφαση στην ψυχολογία, η σύνδεση με την ψυχιατρική, ακόμα και η αρχική κουβέρνα για τον Λομπρόζο, όλα δείχνουν μια διάθεση να πάει λίγο πιο βαθιά. Να εξερευνήσει τα όρια λογικής και παραφροσύνης, ίσως. Κάτι τέτοιο, ναι. Και τα αίτια πίσω από την πράξη. και φυσικά οι ανατροπές που φαίνεται να υπάρχουν. Αυτό πάντα τραβάει κόσμο στο είδος. Μια ασφάλεια ζωής, οι υποψίες που αλλάζουν συνέχεια. Ασφαλώς. Ένα καλό θρίλερ πρέπει να παίζει με τις προσδοκίες. Το πόσο πετυχημένες είναι οι ανατροπές βέβαια φαίνεται στο τέλος. Σωστά. Οπότε, για να συνοψίσουμε την εικόνα που πήραμε. Από αυτά τα κομμάτια, το «Δολοφόνος δίχως ταυτότητα» μοιάζει ένα δυνατό ατμοσφαιρικό θρίλερ. Γρήγορο,
με έμφαση στην έρευνα αλλά και στην ψυχολογία. Και με το λομβίνο να παίζει έναν πολύ ωραίο σκοτεινό ρόλο. Ακριβώς. Είναι μια πρώτη γεύση, έτσι? Σαφέστατα. Οι απαντήσεις και η πλήρης εμπειρία είναι μέσα στο βιβλίο. Και μένει και αυτή η σκέψη στο τέλος που γυρνάει πάλι στην αρχή στον Λομπρόζο. Πέρα από το ποιος είναι ο δολοφόνος, ίσως το βιβλίο σε βάζει να σκεφτείς τι φτιάχνει έναν δολοφόνο. Είναι η φύση, είναι οι συνθήκες, είναι κάποια αιμονή. Ερωτήματα που μένουν ανοιχτά για τον αναγνώστη να τα εξερευνήσει διαβάζοντας.